Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα-δύο κοκτέιλ σε 2 λεπτά και σήμερα έχουμε εδώ κοντά μας τον πιο γλυκούλη, τον πιο ψηλό εισηγητή, ο οποίος έχει περάσει από αυτές εδώ τις μπάρες διδασκαλίας, Παναγιώτης Φράγκος. Hello. Τι κάνεις Παναγιώτη, πώς είσαι, τι κάνεις αυτή την περίοδο, πώς περνάς? Γενικά είμαι καλά. Αυτή την περίοδο ασχολούμαι με πολλά πράγματα. Έχει μπερδευτεί λίγο και ο κόσμος, γι' αυτό είναι ευκαιρία να τους τα πούμε, να τους επιθυμίσουν, να ξέρουν με τι ασχολούμαι εγώ. Το ένα πράγμα, το πιο βασικό μου, είμαι στη Β' Σίγμα Γαρούλια σαν brand ambassador στην εταιρεία Fabric. Η ασχολία μου είμαι bar manager στο εστιατόριο Χήτρα με ένα αστέρι Michelin. Και η τρίτη ασχολία μου για 6η συνεχόμενη χρονιά. Για 5η συνεχόμενη χρονιά. Σε αυτές εδώ τις μπάρες, κάθε εβδομάδα διδάσκω τον κόσμο την τέχνη του μπαρ. Επίσης να πούμε ότι δεν είναι η πρώτη φορά που ο Παναγιώτης κάνει εδώ τηλεοπτική εμφάνιση, έχει κάνει πολλές περισσότερες πριν από εμένα, οπότε νιώθω λίγο τρίτο, τέταρτο, όγδοη. Αυτό κατάλαβες. Ο μπάρμαν Παναγιώτης Φράγκος μας φτιάχνει αρωματικά κοκτέιλ με βάση το κρασί. Ο Παναγιώτης φτιάχνει ένα κοκτέιλ με iced tea. Ρε Παναγιώτη, είσαι μάγος. Σύσμα λεμονιού. Φλερ. Λέγεται αυτό, ξέρεις. Spicy syrup. Και Παναγιώτη, είμαι σίγουρος ότι δεν έχεις έρθει με άδεια χέρια στην εκπομπή μου. Εννοείται που δεν έρχομαι με άδεια χέρια, ήρθα με άδειο μπουκάλι. Σιγοπή να κόψεις σε φερλί. Χίλια συγγνώμη, επηρεάστηκα. Ο σκοπός που ήρθα είναι για το Mare & Dry. Το Mare & Dry είναι ένα bitter liqueur με αγριοκέρασο αμαρένα μέσα σαν έξτρα αρωματική ύλη και μας δίνει ωραία bitter ποτά. Και τι θα κάνουμε σήμερα σε ποτά, Παναγιώτη, για εξήγησέ μου λίγο, τι θες να κάνουμε? Σήμερα θα χρειαστώ την βοήθειά σου για να αναδείξουμε τα αρώματα του bitter της Fabric, το Mare & Dry. Θα φτιάξουμε ένα Negroni. Το Negroni. Να το κάνω εγώ αυτό? Αυτό το κάνεις εσύ. Ωραία. Και εγώ γιατί είμαι πιο funky bartender. Και τροπικός τύπος. Και πάντα την κιστάρα της που τα μυαλά αέρα. Ναι. Θα φτιάξω ένα bitter Mai Tai, έτσι, για το καλοκαίρι ρε αδερφέ, έρχεται, 25 βαθμούς έχει έξω, σ' αγαπώ. Το ποτήρι μας είναι old fashion, το οποίο θα το βάλουμε να παγώνει και θα το αφήσουμε στην άκρη. Μέθοδος θα είναι steam και θα αρχίσουμε να χτίζουμε τα υλικά μας στο mixing glass. 25 ml κόκκινο vermouth, 25 ml blue beetle gin και ήρθε η ώρα για το Mare & Dry, 25 ml από αυτό. Προσθέτουμε πάγο στο mixing glass και όπως έχετε δει έχουμε βάλει ίσα μέρη από κάθε προϊόν στο mixing glass μας και ξεκινάμε να φτιάχνουμε το Negroni με το Mare & Dry. Βάζουμε καινούριο πάγο στο old fashion και σουρώνουμε το Negroni στο ποτήρι. Ένα Μιχάλης ο Μεζούρας, το έχω ξανακούσει. Φλούδα πορτοκαλιού για αρωμάτισμα και γαρνιτούρα. Αυτό λοιπόν είναι το μοναδικό μας Negroni με το Mare & Dry και αυτή τη στιγμή θα παρουσιαστεί ο κύριος Φράγκος μπροστά σας για να σας κάνει ένα καλοκαιρινό κοκτέιλ. Τίκι ποτήρι, γιατί φτιάχνουμε ένα bitter Mai Tai με Mare & Dry της Fabric. Βάζουμε πάγο στο ποτήρι μας και το αφήνουμε να παγώνει. Παίρνουμε το small tin και βάζουμε τα συστατικά μας. Artesano Dark, Jamaica Rum, 60 ml. 25 ml Cointreau, 20 ml Mare & Dry Fabric. 15 ml Fabric Orgeat Syrup, 15 ml Simply Syrup, 25 ml Lime. Στο Mai Tai θέλουμε flash shake, 5 δευτερόλεπτα με θερματισμένο πάγο σε καλό shake. Επιστρέφει το ποτήρι με τον κομμενάκι, και ρίχνω όλο μου το μείγμα εντός στο ποτήρι. Παίρνω μια πλούσια κορυφή δυόσμου και είναι και μια σφινά lime. Ιδού το bitter Mai Tai. Μάλιστα. Α, ήρθες. Ναι, ήρθα. Cheers, baby. Cheers, baby. Παίξτε πολύ δυνατό παιχνίδι, κύριε Φράγκο μας. Να είστε καλά που με καλέσατε και σας είδα από κοντά πώς γίνεται εδώ, διαμορφώνεται η αίθουσα σε στούντιο. Γι' αυτό μεταψάχνουμε τα πράγματα. Αυτή ήταν μπηχτή μπροστά στην κάμερα. Όχι. Εμένα μου έτσι μου φάνηκε. Λοιπόν, άρα αν σας άρεσαν τα βίντεο, πατήστε like και subscribe για να βλέπετε όλα τα υπόλοιπα βίντεο και να υποφελείστε από τις φοβερές συνταγές που θα βρείτε κάτω στην συνταγή. Λογικά από εδώ κάτω θα παίζουν και κάποια βίντεο αφού μας βλέπετε από το YouTube. Και μέχρι την επόμενη φορά και μέχρι το επόμενο 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά, Φράγκο θα μας λείψεις. Γεια σας. Ciao.